Ημέρα στην πρωινή μου παρέα. Στα κορίτσια μου και στα αγόρια μου. Τι σας έχω εδώ. Μία υπέροχη τσάντα, η οποία είναι πανάλαφρη, πανεύκολη και έτοιμη σε ένα απόγευμα. Πραγματικά. Δηλαδή, αν κάποιος κάτσει 3 ώρα το μεσημέρι και πει θα ασχοληθώ με την τσάντα, 9 η ώρα το βράδυ την έχει έτοιμη. Πραγματικά. Λοιπόν, είναι με το νήμα, είναι χοντρό το νήμα, γι' αυτό είναι το cotton cord της Yarn Art. Είναι φανταστικό. Να την αφήσουμε αυτή κάτω για να σας δείξω. Κοιτάξτε πώς είναι μέσα. Είναι κούφιο, είναι σαν το marshmallow, αλλά μικροσκοπικό. Πλέκεται, εγώ τουλάχιστον το έχω πλέξει με βελονάκι νούμερο 10. Γίνεται πολύ γρήγορα, γι' αυτό σας λέω. Δηλαδή όλη η τσάντα, να φανταστείτε, είναι 11-22 σειρές. Όλοι μαζί με τα χερούλια της. Πόσο μπορεί να κάνει κανείς να πλέξει 22 σειρές με άριχτα. Λοιπόν, είναι καταπληκτική. Θα την κάνουμε παρέα. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε λίγο και μέσα. Εγώ δεν τις έχω βάλει σε αυτή φόδρα, αλλά εμείς μαζί θα βάλουμε φόδρα. Βλέπετε? Κοιτάξτε. Έχει βάθος, χωράει πορτοφόλια, δηλαδή δεν είναι το κοντό, γιατί είναι κάποιες άλλες τσαντούλες το ίδιο σχήμα, οι οποίες όμως είναι τόσο κοντούλες που δεν χωράει κάτι περιεχόμενο εδώ. Αυτή κανόνισα εγώ το μάκρος αυτό να είναι ιδανικό, ώστε να μπορεί να βάλει κάποιος περιεχόμενο, έτσι, να είναι η ομορφιά αυτή, το οβάλ, αλλά να μπορεί να είναι και χρηστική. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα τη φτιάξουμε, πάρα πολύ εύκολη. Λοιπόν, πάμε. Την αφήνουμε αυτή εδώ να ξεκουραστεί, μαζεύω λίγο τον πάγκο και έρχομαι να ξεκινήσουμε. Καταρχάς, αγαπημένοι ποντοδείκτες, έτσι, εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα, να δούμε. Εδώ έχω βάλει 14 αλυσίδες. 14. Τι κάνουμε λοιπόν? Αφήνουμε αυτή την αλυσίδα τη 14η, μπαίνουμε στην προηγούμενη και κάνουμε μέσα 3 άριχτα. Αλλά βάζουμε στο πρώτο μας άριχτο ένα ποντοδείκτη. Θα καταλάβετε γιατί. Και κάνουμε 3 μέσα. 1, 2, 3. Πάει. Κάνουμε 11 άριχτα στα επόμενα 11 γαϊτανάκια. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Εδώ λοιπόν είμαστε, αυτό είναι το σφίξιμό μας, είμαστε στην τελευταία θηλίτσα. Έτσι, σε αυτό το γαϊτανάκι τώρα. Λοιπόν, εδώ πάλι κάνουμε 3. 1 και βάζουμε το ποντοδείκτη μας. Είναι εκεί που θα βάλουμε τις αυξήσεις για την τζαντούλα μας. Λοιπόν, εκεί. Να περάσει μέσα, δεν μας πειράζει, αρκεί να ξέρουμε σε ποιο σημείο βρισκόμαστε. 1, 2, 3. Βάζουμε και ένα στο τρίτο. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα. 11 πάλι. Εδώ υπάρχουν κάποιες τρυπούλες, τις βλέπετε. Εκεί θα ακολουθήσουμε λοιπόν και θα κάνουμε 11 πόντους τώρα. Πιάνοντας και την ουρίτσα. 2, 3, 4, την πιάσαμε την ουρίτσα, τη στερεώσαμε. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε? Επειδή δεν θέλουμε να κάνει χοντράδι καθόλου η τσαντούλα μας, δεν θα κλείνουμε σειρά και θα ανεβαίνουμε, παρά θα πάμε κατευθείαν σε αυτόν εδώ τον πόντο, το πρώτο μας πόντο, εδώ που έχουμε μαρκάρει, έτσι, και θα κάνουμε σε κάθε έναν από τους 3 αυτούς πόντους 2 μέσα. Δηλαδή, εδώ,
1, 2. Στον πρώτο λοιπόν βάζουμε πάλι μάρκερ για να ξέρουμε ότι από εκεί ξεκινήσαμε πάλι τις αυξήσεις μας. Εδώ. Ωραία. 2 στον επόμενο. Και 2 στο μεθεπόμενο. Εκεί λοιπόν που θα τελειώσουμε τώρα το τρίτο διπλό, βάζουμε πάλι ένα μάρκερ γιατί ξέρουμε ότι από εδώ μέχρι εδώ έχουμε βάλει τις αυξήσεις μας. Εντάξει. Ωραία. Πάμε τώρα. 11 μετράμε. Για τα πλαϊνά μας παραμένουν πάντα 11. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Φτάσαμε 11. Λοιπόν, εδώ τι έχουμε? Έχουμε το μαρκάρισμα των αυξήσεων. Εδώ λοιπόν, σε αυτόν και σε αυτόν θα κάνουμε από 2 πάλι. Πάμε. Σε αυτόν 2. 1, 2 και βάζουμε εδώ στο πρώτο, εδώ πέρα, βάζουμε το μάρκερ μας. Πάλι. Έλα, πέρασε. Λοιπόν, εδώ 2, 1, 2 και εδώ πάλι 2. 1, 2. Πάει και αυτή. Πάμε τώρα με 11 μέχρι τον άλλο ποντοδείκτη μας. Δηλαδή και σε αυτή τη σειρά κάνουμε πάλι τα πλαϊνά με 11. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε στον ποντοδείκτη ανοίγουμε. Βάλαμε λοιπόν τις δεύτερες αυξήσεις μας. Πάμε να κάνουμε τις τρίτες τώρα. Εδώ θα κάνουμε 1, 2, 1, 2, 1, 2. Και θα γίνουν αυτοί από 6, θα γίνουν 9. Θα προσθέσουμε 3 πόντους ακόμα. Λοιπόν, πάμε. 1 εδώ. Βάζουμε πάλι τον ποντοδείκτη μας να ξέρουμε που ξεκινάνε οι αυξήσεις. 2 εδώ. 1 εδώ. 2 εδώ. 1 εδώ. Και 2 εδώ. Ωραία. Τελειώσαμε και από εδώ τις αυξήσεις. Πάμε να τις κάνουμε και από εκεί τώρα. Βάζουμε πάλι τον ποντοδείκτη μας εδώ. Ή μου το ξεχνάτε για να ξέρουμε να το βάλουμε. Όπα, πέρασε. Θα πέρασε. Πού θα πάει? Κάπου έχει πιάσει τώρα αυτό το πράγμα. Δεν πειράζει. Θα τον βάλουμε μόνο στο ανασκέλος του. Δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ. Αρκεί να ξέρουμε που είμαστε. Πάμε τώρα όλο άριχτα μέχρι τον επόμενο ποντοδείκτη μας. Μέχρι εδώ δηλαδή. Πάμε τώρα να βάλουμε τις αυξήσεις μας και σε αυτή την πλευρά. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Έτσι. Λοιπόν, 1 ποντοδείκτης. Ωραία. 2. 1, 2, 1, 2. Εδώ. Βάζουμε τον ποντοδείκτη μας πάλι. Και πάμε τώρα να συναντήσουμε μέχρι εδώ αυτό. Τελειώσαμε τις αυξήσεις και της τρίτης σειράς. Πάμε να συναντήσουμε τώρα τον ποντοδείκτη. Πάμε να μετρήσουμε τους πόντους μας. Έχουμε 9 και 9, 18.
11 και 11 22. Πόσο μας κάνουν όλα? 40. Εμείς όμως για τη τζαντούλα μας θέλουμε 42 επάνω για να γίνουν ωραία τα αυτάκια της. Άρα τι θα κάνουμε? Αφού εδώ έχουμε 9, αυτός είναι ο κεντρικός ο πόντος. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, έτσι. Βάζουμε ένα ποντοδείκτη εδώ και ένα ποντοδείκτη εδώ, που ξέρουμε ότι είναι τα κέντρα. Και σε αυτή τη σειρούλα το μόνο που θα κάνουμε είναι να βάλουμε 2 ποντάκια εδώ μέσα και 2 ποντάκια εδώ μέσα, οπότε να τα κάνουμε από 40 να τα κάνουμε 42. Έτσι. Λοιπόν, αυτό το βγάζουμε. Και πάμε τώρα με ένα-ένα, εκτός από αυτό που θα βάλουμε 2. Μαρκάρουμε βέβαια κανονικά, τις αυξήσεις δεν τις ξεχνάμε, μετά θα τα βγάλουμε που δεν θα τα χρειαζόμαστε. Λοιπόν. Πάμε λοιπόν 1-1 μέχρι εδώ που θα βάλουμε 2. Και τους κάναμε τους πόντους μας, στον πάτο μας, 42 να ξέρετε, έτσι. Παραπάνω θα σας εξηγήσω γιατί θέλουμε 42. Λοιπόν, πάμε τώρα. Ίσια, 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 ίσια. Απλώς θα βγάλουμε και θα ξαναβάλουμε τον ποντοδείκτη εδώ. Τίποτα άλλο δεν κάνουμε αυξήσεις εδώ. Ωραία. Πάμε τώρα και μέχρι εδώ. Γρήγορα, γρήγορα. Φεύγει πάρα πολύ γρήγορα. Είναι μεγάλο το βελονάκι, ωραίο το νήμα, στρογγυλό, δεν μαζεύει μέσα. Προχωράει πολύ γρήγορα η τσάντα. Ωραία. Φτάσαμε λοιπόν και εδώ. Εδώ λοιπόν τι κάνουμε, είπαμε πάλι. Βγάζουμε τον ποντοδείκτη και τον ξαναβάζουμε, απλώς για να ξέρουμε τις αυξήσεις μας. Και πάμε να κάνουμε 2 μόνο σε αυτόν. Εδώ θα κάνουμε 2 τώρα. Δεν χρειάζεται να συνεχίσουμε να το μαρκάρουμε αυτόν, γιατί τον μαρκάραμε μόνο και μόνο για να βάλουμε 2 πόντους εκεί μέσα, τίποτα άλλο, έτσι. Και σε αυτόν. Και πάμε τώρα μέχρι εδώ να τελειώσουμε τον πάτο μας. Βλέπετε πόσο γρήγορα φεύγει. Πολύ ωραίο νήμα. Ωραία. Φτάσαμε λοιπόν τώρα στον ποντοδείκτη μας. Και τι κάνουμε τώρα? Πολύ απλά μπαίνουμε εδώ που ξέρουμε ότι είναι η αρχή μας. Εντάξει. Και εδώ βάζουμε ένα ποντοδείκτη όχι επάνω, στο πλάι. Θα σας πω τώρα γιατί. Και αφαιρούμε όλους τους άλλους. Θα σας εξηγήσω αμέσως για ποιο λόγο το κάνουμε αυτό. Έχουμε τώρα, είπαμε, 42. Λοιπόν, η τσάντα μας έχει πάρει το οβάλ σχήμα που θέλουμε. Το βλέπετε? Νάτι. Αυτό είναι. Αυτό θέλαμε. Κάτω. Λοιπόν, εδώ γιατί τον βάλαμε τώρα αυτόν? Γιατί θα κάνουμε 11 σειρές ίσχυες από εκεί και πάνω. Και για να μην μπερδευόμαστε θα ξέρουμε ότι εδώ που είναι ο ποντοδείκτης,
Γι' αυτό το βάλαμε λοξά. Εδώ που είναι ο ποντοδείκτης είναι η σειρά που τελειώσαμε. Άρα, από εδώ και πάνω μπορούμε εύκολα να μετρήσουμε τώρα πότε θα κάνουμε 11 σειρές. Εντάξει, θα ακολουθήσουμε και αυτό και θα βλέπουμε πόσες σειρούλες έχουμε κάνει. Μόλις συμπληρωθούν 11 σειρούλες, ανοίγουμε να κάνουμε τα αυτάκια. Έτσι, λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα χωρίς αυξήσεις, όλο γύρω 11 σειρούλες. Κάναμε λοιπόν τις 11 σειρούλες μας, πάμε να τις μετρήσουμε. Εδώ έχουμε το λοξό τον ποντοδείκτη που σταματήσαμε τα κλεισίματά μας και είπαμε ότι πάμε ευθεία. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Τις τελειώσαμε τις ίσχυες σειρές. Λοιπόν, εδώ έχουμε πει ότι έχουμε 42 πόντους. Εμείς λοιπόν τα αυτάκια τα πλαϊνά θέλουμε να είναι 12 το ένα πλαϊνό και 12 το άλλο πλαϊνό. Και θα μας μείνουν 9 και 9, 18. 12 και 12, 24, 42. Έτσι. Λοιπόν, 12, 9 και 9. Αυτά είναι. Εγώ τι έκανα λοιπόν. Πίεσα την τσάντα καλά, το βλέπετε, και την έκανα διπλή. Επειδή θέλουμε 12, ερχόμαστε εδώ στην άκρη και μαρκάρουμε τους 2 πόντους, γιατί είναι ζυγή η πόντη που θέλουμε να έχουμε εδώ, άρα μαρκάρουμε τους 2 κεντρικούς πόντους. Από εδώ λοιπόν μάρκαρα τους 2 κεντρικούς πόντους και μέτραγα από τον κάθε πόντο 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε και από την άλλη. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Από εδώ. Εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6 για να είμαστε στην ευθεία, παιδιά. Έτσι να είναι η τσάντα μας ολόσωστη. Εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ξέρουμε λοιπόν ότι αυτά τα σημεία θα είναι άδεια και από εδώ θα δουλέψουμε τα αυτάκια. Πάμε λοιπόν τώρα να δουλέψουμε το από εδώ αυτάκι, γιατί το από εκεί θα το πιάσουμε μετά. Έτσι δεν μπορούμε, από τη στιγμή που έχουμε κλείσει, έτσι. Λοιπόν, ασχολιόμαστε μόνο με αυτό το αυτάκι. Τώρα λοιπόν δεν χρειάζονται οι ποντοδείκτες μας οι μεσαίοι, τους βάλαμε μόνο για να μετρήσουμε. Τώρα ξέρουμε ότι τα αυτάκι μας είναι από εδώ μέχρι εδώ. Εντάξει. Πάμε λοιπόν τώρα, εδώ έχουμε τελειώσει τη σειρούλα μας, εδώ μπαίνουμε στο αυτάκι μας. Τι κάνουμε λοιπόν. Το σημαδεύουμε βέβαια την πρώτη σειρά για να ξέρουμε ότι επειδή πάει μονοκόμματο να μην μπερδευτούμε. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα κλείσιμο σε κάθε σειρά. Θέλουμε στο τέλος να μας μείνουν 2 πόντι. Άρα πόσα κλεισίματα θέλουμε? 10. Άρα 10 σειρούλες θα είναι τα αυτάκια μας. Εδώ λοιπόν είναι ο πρώτος πόντος του αυτιού μας. Δεν τον πειράζουμε τον πρώτο πόντο. Θέλουμε να είναι ίσια στα πλάγια τα κλεισίματά μας. Εδώ λοιπόν έχουμε αρχίσει να κλείνουμε το αυτάκι μας. Βάζουμε ένα ποντοδείκτη. Αυτή είναι η ούγια μας, θα την κρατήσουμε καθαρή. Και θα κλείνουμε πάντα από το μέσα μέρος. Δηλαδή μετά την ούγια. Πάμε τώρα. Παίρνουμε αυτό και το διπλανό του και τα κλείνουμε. Κάναμε το κλείσιμό μας. Πάμε μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Είναι πολύ εύκολη τσάντα, γι' αυτό σας λέω ότι σε ένα απόγευμα μπορείτε να τελειώσετε. Δεν είναι κάτι. Μετά η φοδρούλα. Τη φοδρούλα τώρα όποιος θέλει τη βάζει, θα βάλουμε βέβαια φοδρα εμείς. Είπαμε ότι κλείνουμε μόνο στην αρχή της σειράς. Άρα εδώ δεν κλείνουμε. Εδώ το πάμε μέχρι τον ποντοδείκτη. Εκεί. Ξέρουμε ότι αυτός τώρα είναι ο τελευταίος μας πόντος. Θα να τη βγάλουμε γιατί δεν βγαίνει. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ είναι ο τελευταίος μας πόντος. Εντάξει. Ωραία. Δεν χρειάζεται εδώ γιατί έχει κάνει το σκαλάκι, οπότε ξέρουμε που σταματάμε, έτσι. Πάμε πίσω και χωρίς να κάνουμε στον αέρα τίποτα, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε την ούγια μας. Θέλουμε να κρατηθούν τα πλαϊνά καλά και να μην μας κάνει σκαλοπατάκι εδώ. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να κλείσουμε. Είπαμε στην αρχή κάθε σειράς. Άρα, αυτόν με αυτόν μαζί. Ποτέ τον πρώτο πόντο. Τον θέλουμε καθαρό. Πάμε λοιπόν τώρα μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Μέχρι εδώ είναι εύκολο, έτσι, δεν είναι τίποτα. Θέλω να τη φτιάξουν και τα αρχάρια τα κορίτσια μας και τα αγόρια μας. Λοιπόν, εδώ είναι ο τελευταίος μας πόντος. Τώρα πια δεν θα χρειαστούμε για αυτό το ποντοδείκτη, γιατί θα κάνει το σκαλάκι, οπότε θα ξέρουμε. Λοιπόν, πάμε.
Γυρίζουμε. Τραβάμε χωρίς να ανεβούμε. Το βλέπετε, τραβάω λίγο, μπαίνω μέσα και κάνω την ούγια μου. Θέλουμε να είναι ίσιο εδώ. Και πάμε τώρα να κλείσουμε πάλι στην αρχή της σειράς. Πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά, μαζί. Εδώ λοιπόν θα μου μπείτε εδώ μέσα. Να τα πιάσουμε εκεί και τα δύο. Ωραία. Τραβάμε λίγο. Πάμε ξανά πίσω. Στην αρχή είπαμε κάθε σειράς. Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε την ούγια μας. Και κλείνουμε πάλι τους δύο πρώτους. Λοιπόν, αυτό που έκανα εγώ τώρα θα μου το κάνετε συνεχώς και θα δείτε ότι στο τέλος θα σας μείνουν 2 πόντι. Μόλις μείνουν 2 πόντι, ανοίγω κι εγώ για να συνεχίσουμε, έτσι. Φτάσαμε λοιπόν στους 2 πόντους. Έναν και έναν εδώ τον κρυμμένο. Μην τον ξεχνάμε αυτό, ναι, γιατί αυτός είναι λίγο πιο ζώρικος επειδή δεν κάνουμε ανέβασμα. Αυτός είναι ο δεύτερος, έτσι. 1 και 1 2 πόντι. Τι κάνουμε λοιπόν? Παίρνουμε τον ένα μας κρίκο. Το φέρνουμε εδώ. Κοιτάμε από πού ανοίγει, από την αντίθετη πλευρά. Και πλέκουμε μαζί αυτό με τον κρίκο μας. Αυτό με τον κρίκο μας. Στερεώσαμε τον κρίκο μας, το βλέπετε? Να το. Λοιπόν, εδώ λοιπόν που έχουμε στερεώσει τώρα τον κρίκο, τραβάμε το νήμα μας, το κόβουμε, το βγάζουμε και το στερεώνουμε καλά από πίσω. Τώρα βέβαια αν έχετε ένα πιο μικρό βελονάκι θα είναι πιο εύκολη η δουλειά σας. Λοιπόν, πάμε πίσω και τον στερεώνουμε τώρα εδώ. Τον τραβάμε με τη βελονίτσα μας ή με ένα πιο ψηλό βελονάκι, γιατί εγώ τώρα δεν έχω πρόχειρο. Το πάμε λίγο πιο κάτω. Εκεί. Και λίγο πιο κάτω. Εκεί. Και το στερεώνουμε. Θέλω να είναι πολύ καλά στερεωμένο όμως, Εκεί. Ωραία. Και το κόβουμε. Τώρα το κόβουμε, προσέξτε να δείτε τι θα κάνω. Το κόβουμε λίγο πιο μακρύ, για να μην φαίνεται αυτή η ασπρίλα. Το ανοίγουμε λίγο. Εγώ αυτό κάνω τώρα, σας δείξω το μυστικό μου. Το ανοίγω, το κατεβάζω λίγο αυτό πιο κάτω. Βλέπετε τι κάνω, το τραβάω κάτω. Εκεί, κόβω το άσπρο. Μυστικούλι, για να μην φαίνεται η ασπρίλα. Εκεί. Το τραβάω, βλέπετε. Και αν θέλω, το βάζω και λίγο πιο πέρα. Και τελείωσε, δεν φαίνεται τίποτα. Να το. Βλέπετε. Ωραία. Λοιπόν. Πάμε τώρα στο από εκεί. Αυτάκι. Τελειώσαμε τον αυτή. Πάμε από εδώ. Ξαναπαίρνουμε το νηματάκι μας. Αυτό θα το κάνουμε και όταν στερεώσουμε το τσουτσουνάκι αυτό από μέσα. Το ίδιο θα κάνουμε. Θα το ανοίξουμε λίγο, έτσι. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. Εκεί. Εδώ μπορούμε να το πιάσουμε και λίγο να το στερεώσουμε. Εκεί. Την πρώτη φορά μπαίνουμε για να έχουμε πατουρίτσα να πατήσουμε όταν γυρίσουμε. Στην πρώτη σειρούλα μόνο, έτσι. Λοιπόν, εδώ λοιπόν αρχίζουμε τώρα να κλείνουμε, στην αρχή. 1, 2. Το πιάσαμε αυτό, δεν το πιάσαμε. Πάμε πίσω, να το πιάσουμε και αυτό. Εκεί. 1, 2. Μαζί. Τώρα τα αφήνουμε αυτό πίσω για να το στερεώσουμε, έτσι. Και πάμε τώρα μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Αυτούς τους δύο τους μεσαίους κακώς δεν τους βγάλαμε, γιατί δεν τους χρειαζόμαστε πια, ήταν για να μετρήσουμε.
Χωρίς ποντοδείκτες δεν γίνεται τίποτα. Εκεί. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Το κάνουμε λίγο έτσι γιατί δεν βολεύει. Ωραία. Μέχρι το τέλος της σειράς, μέχρι τον ποντοδείκτη δηλαδή. Πάει και αυτός ο ποντοδείκτης, το βγάλαμε. Εδώ είναι ο τελευταίος μας πόντος. Ωραία. Τι κάνουμε τώρα? Τραβάμε λίγο εκεί, γυρίζουμε, πατάμε στην ίδια τρυπούλα και κλείνουμε τα επόμενα δύο μαζί. Και πάμε τώρα μέχρι την άλλη άκρη, μέχρι εδώ. Αυτό λοιπόν τώρα, ό,τι κάναμε από εκεί δηλαδή, έτσι, θα μου το κάνετε πάλι μέχρι να βρεθούμε στους 2 πόντους, ώστε να βάλουμε πάλι το κρικάκι μας. Έτσι. Λοιπόν, να σας δείξω. Εδώ τώρα έχουμε να πατήσουμε, γι' αυτό πατήσαμε 2 φορές μόλις πρωτομπήκαμε, για να έχουμε να πατήσουμε, γιατί αλλιώς δεν θα είχαμε. Ένα λεπτό να πιάσω και το δεύτερο, εκεί. Τώρα λοιπόν δεν χρειάζεται πια να το κάνουμε αυτό. Τραβάμε λίγο πάνω, μπαίνουμε μέσα και κλείνουμε τα 2 επόμενα. Λοιπόν, μέχρι να μου φτάσετε πάλι τις 2 θηλιές θα μου το κάνετε αυτό. Μόνο στην αρχή της σειράς κλείνουμε, είπαμε, έτσι, όχι στο τέλος. Βάλουμε και από εδώ τον κρίκο μας. Εκεί. Ένα. Και εδώ είναι το δεύτερο. 2. Ωραία. Το στερεώσαμε και αυτόν. Τι κάνουμε τώρα, είπαμε, κόβουμε. Λίγο μακρούτσικα. Τραβάμε. Και το στερεώνουμε όπως στην από εκεί πλευρά. Λοιπόν, το στερεώνω και έρχομαι να κάνουμε τη φοδρούλα μας. Να τα. Βάλαμε και τους κρίκους μας, είμαστε έτοιμοι. Τραβάμε εδώ, το πάμε από πίσω και το στερεώνουμε όπως στερεώσαμε και στην από εκεί πλευρά. Βγάζουμε λίγο στο τέλος αυτό εδώ για να μην φαίνεται το άσπρο, όπως κάναμε ακριβώς στην άλλη πλευρά. Πάμε τώρα να κάνουμε αυτή εδώ τη γλωσσούλα. Για να βάλουμε το κούμπομα, για να βάλουμε μετά τη φοδρούλα μας. Λοιπόν, τι κάνουμε? Αποφασίζουμε από ποια πλευρά, αν και είναι ίδιες, τέλος πάντων να βάλουμε αυτή για καλή. Αρχίζουμε λοιπόν να πιάνουμε τους 5 πόντους εδώ, τους μεσαίους. 9 δεν είχαμε? Λοιπόν, είναι αυτός ο κεντρικός. 1, 2, 1, 2. Όχι, εδώ είμαστε. Ναι. 4, 5. Τώρα είμαστε σωστοί. 1, 2, 3, 4, 5. Αφήναμε 2 και 2. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε το νηματάκι μας, ερχόμαστε εδώ και αρχίζουμε να πλέκουμε άριχτα. Εκεί, βγάζουμε το ποντοδείκτη, δεν το θέλουμε τώρα. Το τραβάμε λίγο για να το κρύψουμε. Λοιπόν, αρχίζουμε τώρα να πλέκουμε άριχτα. Την πρώτη φορά είπαμε μπαίνουμε 2 φορές για να έχουμε να πατήσουμε, μετά δεν θα ξαναμπούμε. Τρία. Όχι, θα τα αφήσω πίσω για να το αδειάσω μετά. 4. 5. Ωραιότατα. Λοιπόν, δεν ανεβαίνουμε, το κάνουμε λίγο έτσι, γυρίζουμε και αρχίζουμε πάλι να πλέκουμε 5. 1, 2, 3, 4, 5. Μέχρι πού θα πλέξουμε όμως? Λοιπόν, το τραβάμε λίγο πάνω. Ξαναρχόμαστε εδώ, εκεί λίγο. Ωραία. Ξαναμπαίνουμε στην τρυπούλα. Δεν παίρνουμε για να είναι λίγο ίσιο εδώ, καταλάβατε.
Ωραία. Να σας πω εγώ τώρα μέχρι που θα μου το φτάσετε όμως. Ωραία. Τελειώσαμε και αυτή τη σειρούλα. Λοιπόν, αυτή η γλωσσούλα, όταν τη γυρίσουμε από αυτή την πλευρά, εκεί, θέλω να μου φτάνει στο τέταρτο. 1, 2, 3, 4. Μόλις φτάσουμε εδώ, δηλαδή πλέξουμε τόσο, ώστε να μας φτάσει στο 4. 1, 2, 3, 4. Σταματάμε για να βάλουμε το κούμπομα, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου μέχρι να μου φτάσετε στο 4. Εγώ το έφτασα. Με το δικό μου το χέρι όμως. Λοιπόν, εκτός από το πέρασμα που κάναμε, εγώ έκανα 2, 4, 6 σειρές για να φτάσω εκεί που το ήθελα. Πάμε να το δούμε. Είπαμε 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, να το. Εγώ το έφτασα. Τώρα εσάς δεν ξέρω το χεράκι σας, πάντως είναι το πέρασμα συν 6 σειρές εδώ. Έτσι, λοιπόν, πάμε να το κόψουμε τώρα. Να το στερεώσουμε και να βάλουμε το κούμπομα. Ας το κόψουμε εκεί. Ωραία. Δεν του κάνω κόμπο εδώ, βλέπετε. Προτιμώ να το στερεώσω από πίσω, γιατί φοβάμαι ότι θα φαίνεται και δεν μ' αρέσει. Τώρα βέβαια πιο ψηλό βελονάκι θέλει για το στερέωμα, αλλά τώρα δεν έχουμε πρόχειρο εδώ κοντά μου. Οπότε για να μην καθυστερούμε θα προσπαθήσουμε να το περάσουμε με αυτό. Και περνάει, μια χαρά. Με λίγη προσπάθεια όλα γίνονται. Ωραία. Εδώ θα τα στερεώσουμε μαζί, τα δύο, μετά θα έρθω εδώ να τα στερεώσω, έτσι. Ωραία. Το φέραμε κάτω, θα το στερεώσουμε μετά. Πάμε τώρα να βάλουμε τη γλώσσα μας. Τη γλωσσούλα μας μπροστά. Να το, ήρθε όμορφα. Ενώ αν κάναμε εδώ το τελείωμα, δηλαδή ένα τέτοιο, θα φαινόταν ένας κόμπος εδώ και δεν ήθελα. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό, τώρα θα γίνουμε μπόμπο μάστορας, το ανοίγουμε όσο χρειάζεται. Εδώ θα θέλει αρκετό άνοιγμα ή με τα χεράκια μας, βλέπετε, ανοίγει όσο θέλουμε. Έτσι, ωραία. Πάμε εδώ, το πιάνουμε καλά στο κέντρο, πιέζουμε εκεί, το φέρνουμε πολύ καλά. Πιέζουμε με τα δαχτυλάκια μας και μετά τι κάνουμε. Αν έχουμε ένα πανάκι, εγώ έχω λίγη τσόχα εδώ, έτσι, λοιπόν, τη βάζω εγώ εδώ, την τσόχα, παίρνω τη μεγάλη μου τανάλια και έρχομαι και σφίγγω. Τη βάζω και από εκεί για να μην τραυματιστεί δηλαδή, όχι τίποτα άλλο. Και σφίγγω. Εκεί. Όσο πάει. Τώρα λοιπόν δεν πρόκειται αυτό να φύγει, να κρεμαστούμε όλοι πάνω. Πάμε να του κάνουμε άλλη μία από εδώ. Εκεί. Τελείωσε. Αυτό ήταν. Δεν φεύγει με τίποτα. Λοιπόν, βάλαμε το πάνω. Πάμε βάλουμε το κάτω. Αυτά θα τα στερεώσουμε. Πάμε μετά. Θα να το κόψουμε λίγο γιατί εδώ πετάει. Λοιπόν. Ωραία. Μετράμε. Το κλείνουμε. Πώς το μετράμε για να είμαστε σίγουροι. Το κλείνουμε. Τα σκελάκια τα έχω ανοίξει. Εκεί. Πάμε ίσια. Πάμε. Εκεί. Βλέπετε. Σημαδεύουμε με το πάνω το κάτω. Ανοίγουμε. Το βγάζουμε και ξέρουμε ότι είμαστε εκεί. Πάμε από πίσω. Εκεί. Βάζουμε τούτο. Και κάνουμε τους μαστόρους πάλι. Παίρνουμε αυτό. Το φέρνουμε εκεί. Παίρνουμε και αυτό. Και το πάμε από εκεί. Τα πιέζουμε καλά. Και τελειώσαμε. Και το κούμπομα. Πάει και το κούμπομα. Το βάλαμε. Λοιπόν. Πάμε να κάνουμε τη φόδρα τώρα, Να τη τσάντα μας δεν είναι υπέροχη. Να τη. Είναι φανταστική. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα τη φοδρούλα μας. Κόψαμε τη φοδρούλα μας. Έτσι. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, δεν θέλω πολύ. Έτσι, ίσα να μπορούμε να τη ράψουμε για να μας έρθει ωραία επάνω. Έτσι, να μην μας κάνει σακουλώματα επάνω. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Τη διπλώνουμε, τη φοδρούλα μας, μέχρι εκεί που θέλουμε
να τη γυρίσουμε προς τα μέσα και λίγο λιγότερο, νομίζω. Λίγο λιγότερο. Δεν θέλουμε τόσο πολύ να πάει μέσα. Εκεί νομίζω ότι είμαστε καλά. Εκεί, για να δούμε. Ναι, είμαστε μια χαρά. Σημαδεύουμε εδώ. Για να την κόψουμε. Πάμε να την κόψουμε. Ωραία, αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Πάμε τώρα εδώ. Και τι κάνουμε. Την ώρα που τη ράβουμε, εάν θέλουμε να μας κάτσει τελείως καλά, εκεί, όπως την έχουμε, κάνουμε με το σαπουνάκι μας την κουρμπίτσα της. Εδώ. Και όπως τα ράβουμε, τρώμε και τη γωνία. Καταλάβατε τώρα τι εννοώ. Τρώμε και τη γωνίτσα να μας έρθει, αφού έτσι και αλλιώς θα ράψουμε που θα ράψουμε. Γιατί να μην τη ράψουμε κανονικά, γιατί κάτω δεν χρειάζεται ράψιμο. Βγάζουμε τις γωνίες. Δεν τις θέλουμε. Ωραία. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε τώρα εσείς, ξέρετε. Θα μου ράψετε γύρω-γύρω αυτό. Θα το βάλουμε μέσα. Ένα λεπτό να σας δείξω. Αφού το βάλουμε λοιπόν μέσα, θα γυρίσουμε αυτό, έτσι μέσα, και θα το ράψουμε εδώ, αφού μου στερεώσετε πρώτα αυτά εδώ. Θα μου το ράψετε εκεί, επάνω σε αυτά. Εδώ. Πάνω σε αυτά. Λοιπόν, να βάλουμε και τη φοδρούλα μας, έτσι. Λοιπόν, βάζουμε τη φοδρούλα μας και ανοίγουμε να δούμε την τζαντούλα μας, να κάνουμε και τα από πάνω της. Τελειώσαμε λοιπόν την τζαντούλα μας, της βάλαμε και τη φοδρούλα της, νάτι. Να την ανοίξουμε, να τη δούμε καλά-καλά. Νάτι. Βλέπετε τι ωραία που πέσει η φόδρα. Έτσι όπως την κάναμε οβάλ από κάτω. Λοιπόν, αυτό το βάζω για να μπορεί να στέκεται όρθια, όχι τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε τώρα να φτιάξουμε και στο τέλος το χερουλάκι το από πάνω. Εδώ λοιπόν τι έχω κάνει. Ξεκίνησα και έφτιαξα 50 αλυσίδες. Αλυσίδες με το βελονάκι. Στην αρχή όμως άφησα ένα ρουξουνάκι και πέρασα ένα χαντράκι. Μια καμπανούλα. Λοιπόν, εδώ έχουμε φτάσει στα 50. Τώρα μόλις το τελείωσε το 50. Λοιπόν, κόβουμε λίγο μακριά. Εκεί. Το τραβάμε. Το σφίγγουμε. Και τώρα προσπαθούμε, εγώ το πέρασα, έχω τη βελονίτσα εδώ που ράβουμε τα πλεκτά. Τι έκανα. Την έκανα πολύ στενή αυτή και το βάλα με τρόπο μέσα. Και μετά με τη βελονίτσα μου το σκούντισα και βγήκε από την άλλη μεριά. Τώρα να δούμε, πιστεύω να τα καταφέρω και από αυτή την πλευρά, να σας το δείξω. Το έκανα έτσι και μετά το πίεσα μέχρι να περάσει από κάτω. Πέρασε νομίζω. Ναι. Το τράβηξα. Το πιέσουμε λίγο ακόμα από εδώ. Δεν περνάει εύκολα, αλλά άμα προσπαθήσουμε περνάει. Να το. Για να είναι σφιχτό, να μην μας ξεπεραστεί. Να το. Οπ, βγήκε. Εκεί. Να το. Εντάξει, λοιπόν, εδώ τώρα του κάνουμε 2 κόμπους, εκεί που το θέλουμε. Δηλαδή, εγώ υπολόγισα εκεί. Οπότε το πάμε εδώ, εκεί περίπου, και κάνουμε 2 κομπάκια. Ένα κομπάκι, εκεί, 2 κομπάκια, για να μας φύγει σίγουρα. Εκεί. Ωραία. Το βάζουμε μέσα, το κόβουμε εδώ τώρα, δεν έχει ανάγκη να ξεφτύσει. Και το βάζουμε μέσα. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα. Περνάμε αυτό από εδώ. Το δένουμε. Και του κάνουμε και ένα κόμπο.
Εκεί. Και η τσαντούλα μας είναι έτοιμη. Το σφίγγουμε λιγάκι. Εκεί. Και η τσαντούλα μας είναι έτοιμη. Νάτι. Δεν είναι υπέροχη? Και είναι πανεύκολη, γίνεται πολύ γρήγορα, έτσι, πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή, εάν κάτσουμε εκτός από τη φοδρούλα, εντάξει, η φοδρούλα θέλει να την κόψουμε, να τη ράψουμε, να τη βάλουμε πάνω-πάνω, οκ. Όλη η υπόλοιπη τσάντα όμως, παιδιά, κυριολεκτικά είναι του ενός απογεύματος. Άντε να πούμε 2 μαζί με τη φόδρα. Είναι πανέμορφη. Πάμε να τη δούμε πάνω μου. Νάτι. Δεν είναι υπέροχη? Λοιπόν, με το 10 νούμερο το βελονάκι φεύγει πανεύκολα. Το νήμα αυτό, το κορ της Yarn Art είναι υπέροχο. Να το. Και η μαύρη. Λοιπόν, νομίζω ότι περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Εγώ πέρασα πολύ ωραία μαζί σας. Δεν ξέρω αν περάσατε κι εσείς ωραία μαζί μου. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βιντεάκι μου, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή, κανονικά, θα πατήσετε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις, γιατί θα κάνουμε πάρα πολλά πράγματα ακόμη. Έχω στο μυαλό μου πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε από εδώ και πέρα. Λοιπόν, θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook, σε όλα τα social media, και για τα υλικά μας, γιατί αυτό έρχεται σε, νομίζω, ή 4 ή 5 χρώματα, θα σας γελάσω. Είναι μέσα στο fleximoraψιμοκέντημα.gr. Λοιπόν, τα οποία είναι καταπληκτικά όλα. Είναι χειμωνιάτικα χρώματα. Το καλοκαίρι την ίδια τσάντα θα τη βγάλουμε σε καλοκαιρινή version. Τώρα λοιπόν, επειδή είναι χειμώνας, τα χρώματα είναι χειμωνιάτικα. Λοιπόν, αυτά. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι. Να είστε όλοι καλά. Φιλάκια πολλά. Να προσέχετε τον εαυτό σας.